Πιστέψαμε από την αρχή, αισθανθήκαμε ότι το φεστιβάλ κινηματογράφου του Λος Άντζελες ήταν μια θαυμάσια ευκαιρία για να παρουσιαστεί στον κόσμο και στη βιομηχανία εδώ του Λος Άντζελες οι εξελίξεις, η πρόοδος του ελληνικού σινεμά. It's been a wonderful festival. We're just so happy to be part of it and so honored to be part of it. Tremendous enthusiasm, tremendous amount of support. Greeks, in Hollywood really wanted to help out and lend their names. Our love for our culture, for being Greek, brings us together. I think what matters to me is the support of young filmmakers. A lot of people don't know much about Greek cinema, and it's important that they know more. This business is tough, and this is what we need to do. We need to come together. Είναι πολύ μεγάλη τιμή για μένα που είμαι ο πρώτος Έλληνας που έκανε επίσημη προβολή της ταινίας του στα στούντια της Paramount. Η Ολυμπία Δουκάκης που όλοι σηκωθήκαμε όρθιοι να τη χειροκροτήσουμε, εκπληκτική καλλιτέχνης. Δηλαδή τι να πεις, ήταν πραγματικά καταπληκτική βραδιά στο κέντρο του Hollywood. Ήρθα εγώ να παραδώσω ένα award, όπως λένε και στην Αμερική, μετά από πρόσκληση του Μεταξά. Και because we know who you are, είμαστε πάντα εκεί όπου χτυπάει η καρδιά της Ελλάδος. Everybody is very excited about it. Everybody loved the experience, and all I can hope is that we do it again next year. Ευχαριστώ τις δύο κοπέλες, την Αγγελική Γιακανακοπούλου και την Εύση Λανού και την Επιτροπή της που δουλέψανε τόσο σκληρά για να φέρουν αυτή τη βραδιά στο τέλος.